Σε ταράζω από τον κόσμο των αμνών, μετρημένων, αστών στα δάχτυλα υπερυπολογιστών, ελεγχόμενων θνητών υπάρξεων ατομιστικών, ανυπεράσπιστες πυρόγες έναντι θωρηκτών. Ο κόσμος ετούτος είναι γεμάτος με λύκους, διπρόσωπες οχές και τρελαμένους κατοίκους. Εδώ θα δεις απομίζηση αίματος και χρημάτων, μάταια σύγχυση στα μάτια που στερούνται χρωμάτων. Εμπειρίες στον νόμο, από δρόμο με απρόοπτα, νοχελικός νους, αμμουδιασμένη υπερόα, βεβαρημένα μητρώα, ψύχος και ρίγος εκτάφων και απειλές όπλων στη γοητεία γκρίζων κροτάφων. Διαρκώς συγκλονισμένο μου πανελλήνιο που στο παζάρι προτιμάς να πουληθείς για ένα σελήνι, είσαι των επιλογών σου υποζύγιο και από το πολύτιμο μέτρο έχεις πάρει διαζύγιο. Θέλεις ξύπνιος να σταθείς στους δεδαλώδεις διαδρόμους της ψυχής, τους ακανθώδεις κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς. Θέλεις ξύπνιος να σταθείς στους δεδαλώδεις διαδρόμους της ψυχής, τους ακανθώδεις κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς. Ζεις δουλεία με ηλεκτρονικές αλυσίδες, σε συγκρατούν δέσμοι ως αναφοράς παροπίδες, όσο από το fast food σου καταπίνεις τις τοξίνες, αθυρώματα το αίμα μπλοκάρουν στις καροτίδες. Περικυκλωμένος από γιγαντοοθόνες και αφής, κοιτάζω κάτω στο χαρτί σαν υπηρέτης της γραφής. Κι αυτό συνάνθρωπε γιατί έχω μάτια για να δεις, μα οι οθόνες αδαίμονες ανέρχονται σε δις. Ηλεκτρονικές κάρτες με νέου είδους απάτες, ηλεκτρονικοί χάρτες και στο δρόμο αντάρτες. Ηλεκτρονικός πόλεμος στις ελπίδες σου κλάφτες, με τις ευχές μου αν μπορείς τις τράπεζες θάφτες. Δύο μάτια μια οθόνη, ιδού η αντιστοιχεία, κι απορώ αν θα υπάρξει πιο μεγάλη δυστυχία. Όποιος με βία προστάζει προκαλεί αίμα να στάζει, δεν βαριέσαι ο πολίτης υπακούει γιατί νηστάζει. Θέλεις ξύπνιος να σταθείς στους δεδαλώδεις διαδρόμους της ψυχής, τους ακανθώδεις κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς. Θέλεις ξύπνιος να σταθείς στους δεδαλώδεις διαδρόμους της ψυχής, τους ακανθώδεις κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς. Όμως έξω από την πόλη βλέπεις θάλασσες, λιβάδια, ψυχές και πρόσωπα, διαμάντια και αστεράκια για τα βράδια. Σελήνη και έναν ήλιο ουρανού, στολίδι ψάχνω να με γεμίζει με πνοή, να είναι δικό μου σπλάχνω. Πανέμορφα μου ρόδα στη ζωή, στον αγώνα ματοκλαδά μου δακρυσμένα από δακρυγόνα. Πλέον γράφουμε ιστερία μέσα στην ιστορία, σε μια βεβηλωμένη αρρωστημένη κοινωνία. Είμαι πλοίο, παραλίο, μπάζω νερά εξαιτίας υφάλου. Όλα είναι συνάψεις μεταξύ κυτάρων του εγκεφάλου. Κύτταρα νευρικά και η γλώσσα είναι εργαλείο. Δεσμά σπάω, κόμπους λύω, αντιδράσεις καταλύω. Πνίγουμε συναισθήματα σε οθόνη 7x4. Είμαι ανθρώπινο όν, παλεύω και υπέφερα, αναζητώντας μέσα στο αίμα αιματοβαμμένη ελευθερία, διεκδικώντας ουρανό, χαμόγελα και υγεία. Θέλεις ξύπνιος να σταθείς στους δεδαλώδεις διαδρόμους της ψυχής, τους ακανθώδεις κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς. Θέλεις ξύπνιος να σταθείς στους δεδαλώδεις διαδρόμους της ψυχής, τους ακανθώδεις κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς. Κι άλλους με ροδοπέταλα που θα διαβείς, κοχλάζοντα μέταλλα υπάρχουν και θα καείς.